Ο κρατήρας συνήθως δημιουργείται ή προκαλείται από πρόσκρουση αστεροειδούς, αφήνοντας μια τεράστια τρύπα στο έδαφος. Είναι όμορφο να το βλέπεις, αλλά αν το σκεφτείς, είναι ένας εφιάλτης του παρελθόντος που βίωσαν τα αρχαία πλάσματα. Και σε αυτό το βίντεο θα δούμε και θα συζητήσουμε τους 12 κρατήρες στον κόσμο. Αλλά πριν από αυτό, παρακαλώ κάντε like και εγγραφή. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς τους δημιουργούς περιεχομένου. Σας ευχαριστώ και τώρα ας ξεκινήσουμε. Αριθμός 12. Κρατήρας Pingualuit, Καναδάς. Αν το κοιτάξετε από ψηλά, φαίνεται σαν να υπάρχει μια τέλεια στρογγυλή τρύπα στη μέση της απέραντης τούντρας στο βόρειο Κεμπέκ, Καναδάς. Αυτός είναι ο κρατήρας Pingualuit, ένα εξαιρετικό παράδειγμα ζημιάς από σύγκρουση μετεωρίτη στη Γη που μοιάζει με μια πληγή χαραγμένη από το ίδιο το διάστημα. Υπολογίζεται ότι έχουν περάσει πάνω από 1,4 εκατομμύρια χρόνια από τότε που ένας τεράστιος μετεωρίτης έπεσε εδώ. Η δύναμη της πρόσκρουσης ήταν αρκετή για να δημιουργήσει μια τρύπα με διάμετρο σχεδόν 3,5 χιλιόμετρα. Λόγω της απομακρυσμένης τοποθεσίας και του ψυχρού κλίματος, σχεδόν δεν έχει επηρεαστεί από το πέρασμα του χρόνου. Γι' αυτό μέχρι και σήμερα το αρχικό σχήμα του κρατήρα είναι ακόμα ορατό, από τα υπερυψωμένα άκρα μέχρι τα συντρίμμια της έκρηξης. Στο κέντρο του υπάρχει μια λίμνη, η λίμνη Pingualuit, που είναι γνωστή σε όλη τη Βόρεια Αμερική ως μία από τις πιο καθαρές λίμνες γλυκού νερού. Δεν υπάρχει ποτάμι που να ρέει μέσα ή έξω, το νερό εδώ προέρχεται μόνο από τη βροχή και το λιωμένο χιόνι. Το βάθος φτάνει σχεδόν τα 267 μέτρα και η ορατότητα ξεπερνά τα 115 πόδια. Η λέξη Pingualuit προέρχεται από τη γλώσσα των Ινουίτ και σημαίνει «εκεί όπου υψώνεται η γη». Πραγματικά υψώνεται καθώς ανέρχεται σχεδόν στα 160 μέτρα πάνω από τη γύρω γη. Τη δεκαετία του 50, οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι αυτός ο κρατήρας δεν δημιουργήθηκε από ηφαίστειο, αλλά από μετεωρίτη, βασιζόμενοι στα πετρώματα που βρέθηκαν με σημάδια ισχυρής πρόσκρουσης. Το 2007 ανακηρύχθηκε Εθνικό Πάρκο του Κεμπέκ και τώρα συνδιαχειρίζεται μαζί με την κοινότητα των Ινουίτ. Εκτός από την ομορφιά, ένας ακόμη πλούτος της περιοχής είναι τα ειζήματα στον πυθμένα της λίμνης. Είναι σαν μια χρονοκάψουλα που καταγράφει τις κλιματικές αλλαγές στην Αρκτική τα τελευταία χιλιάδες χρόνια. Αν και ήσυχος και απομονωμένος όπως άλλοι κρατήρες, ο Pingualuit είναι μια παγωμένη στιγμή κοσμικής βίας, ένα διατηρημένο ίχνος σύγκρουσης από τον ουρανό. Νούμερο 11. Κρατήρας Loner, Ινδία. Στην Ινδία υπάρχει μια λίμνη που εδώ και πολύ καιρό θεωρείται μυστηριώδης. Έχει παράξενο χρώμα, είναι αλμυρή και η τύχη της είναι κυκλική, σαν ένα φυσικό οχυρό. Αυτός είναι ο κρατήρας Loner που βρίσκεται στην πολιτεία Μαχαράστρα. Αλλά δεν είναι μια συνηθισμένη λίμνη. Είναι αποτέλεσμα μιας σφοδρής σύγκρουσης από το διάστημα. Υπολογίζεται ότι ένας μετεωρίτης υψηλής ταχύτητας έπεσε σε αυτή την περιοχή πριν από περισσότερα από 570.000 χρόνια. Χτύπησε την επιφάνεια μιας περιοχής γεμάτης από ηφαιστειακά πετρώματα, γνωστής ως Deccan Traps, μίας από τις μεγαλύτερες ηφαιστειακές σχηματισμούς στον κόσμο. Το αποτέλεσμα της πρόσκρουσης ήταν ένας κρατήρας με διάμετρο 1,8 χιλιόμετρα και βάθος σχεδόν 150 μέτρα. Από τη δύναμη της πρόσκρουσης δημιουργήθηκαν παράξενοι μετεωρίτες. Αυτοί βρίσκονται μόνο σε περιοχές που έχουν υποστεί τεράστια πίεση και θερμότητα. Αυτό αποτελεί απόδειξη ότι πρόκειται πράγματι για σημείο πρόσκρουσης. Οι ντόπιοι το γνωρίζουν εδώ και πολύ καιρό. Αλλά η επιστημονική αναγνώριση της προέλευσης του Loner ξεκίνησε μόλις το 1823 όταν καταγράφηκε από έναν Βρετανό αξιωματικό, τον J. Alexander. Από τότε, γεωλόγοι το έχουν εξερευνήσει χρησιμοποιώντας δορυφορικές εικόνες, επίγεια ραντάρ και δειγματοληψία ειζημάτων. Σήμερα, ο πρώην κρατήρας γεμίζει με μια αλκαλική και αλμυρή λίμνη, τη λίμνη Loner, που έχει το δικό της οικοσύστημα. Παρά τη χημική του σύσταση, υπάρχουν μικρόβια και ζώα που προσαρμόζονται και επιβιώνουν εδώ. Το 2020, το μέρος έγινε ξαφνικά viral όταν η λίμνη άλλαξε χρώμα, από πράσινο σε ροζ. Σύμφωνα με τους ειδικούς, αυτό μπορεί να οφείλεται στην υπερβολική αλατότητα και στην άνθηση μικροβίων. Ένα σπάνιο φαινόμενο που τράβηξε την προσοχή. Εκτός από την επιστήμη, υπάρχει και μια βαθιά ιστορία γύρω από τον κρατήρα Loner. Πολλοί αρχαίοι Ινδουιστικοί ναοί το περιβάλλουν, μερικοί από τους οποίους είναι πάνω από 1000 χρόνια παλιοί. Σήμερα αποτελεί προστατευόμενο μνημείο κληρονομιάς της Ινδίας και συνεχίζει να μελετάται από επιστήμονες από διάφορες χώρες. Ένα μέρος όπου συναντήθηκαν η ιστορία του πλανήτη, η επιστήμη, η θρησκεία και οι φυσικές αλλαγές. Όλα σε ένα και μοναδικό κυκλικό αποτύπωμα του ουρανού. Αριθμός 10. Κρατήρας Καρά, Ρωσία.
Στη μέση της παγωμένης Αρκτικής, στο βόρειο τμήμα της Ρωσίας, υπάρχει ένας γιγαντιαίος κρατήρας που έχει καλυφθεί από πάγο και το πέρασμα του χρόνου για πολύ καιρό, ο κρατήρας Κάρα. Αν και είναι μερικώς βυθισμένος και καλυμμένος από παχιά ειζήματα και πάγο, παραμένει ένας από τους μεγαλύτερους επιβεβαιωμένους τόπους πρόσκρουσης μετεωρίτη σε ολόκληρο τον κόσμο. Υπολογίζεται ότι η αρχική διάμετρος αυτού του κρατήρα ήταν μεταξύ 65 και 120 χιλιόμετρων. Απλώς φαντάσου το. Σχεδόν τόσο μεγάλο όσο ολόκληρη η Μητροπολιτική Μανίλα, αλλά κυκλικό και χαραγμένο στο έδαφος. Η σύγκρουση που το προκάλεσε συνέβη την εποχή των δεινοσαύρων. Περίπου 70 εκατομμύρια χρόνια έχουν περάσει στα τέλη της κρητιδικής περίοδου. Η δύναμη της πρόσκρουσης ήταν σαν να είχαν εκραγεί εκατομμύρια μεγατόνι TNT, αρκετή για να αλλάξει ολόκληρο το κλίμα της περιοχής, αν όχι ολόκληρου του πλανήτη. Ο κρατήρας παρατηρήθηκε για πρώτη φορά τη δεκαετία του 70. Χρησιμοποιώντας εναέριες έρευνες και τηλεπισκόπηση, κοντά σε αυτόν βρέθηκε ένας ακόμη μικρότερος κρατήρας, ο Καρακούλ, που παλαιότερα οι επιστήμονες νόμιζαν ότι ήταν ξεχωριστή σύγκρουση. Αλλά σε πρόσφατες μελέτες φαίνεται ότι ίσως να είναι απλώς μέρος του μεγαλύτερου κρατήρα Κάρα, που πιθανόν προήλθε από έναν διασπασμένο μετεωρίτη. Επειδή το σύνολο δεν είναι πλέον ορατό στην επιφάνεια, οι γεωλόγοι χρησιμοποίησαν χαρτογράφηση βαρυτικών και μαγνητικών ανομαλιών για να προσδιορίσουν το σχήμα και το μέγεθος. Όταν εντοπίζουν σημάδια κεντρικής ανύψωσης, δακτυλοειδών ρηγμάτων και άλλα χαρακτηριστικά ενός τεράστιου σύνθετου κρατήρα. Υπάρχουν επίσης δείγματα πετρωμάτων που δείχνουν χαλαζία κρουστικού μεταμορφισμού και πετρώματα που έχουν λιώσει από την πρόσκρουση. Σαφή αποδεικτικά στοιχεία ότι αυτό δεν προκλήθηκε από ηφαίστειο, αλλά από μια ουράνια έκρηξη από τον ουρανό. Επειδή βρίσκεται στην Αρκτική, η πρόσβαση είναι περιορισμένη. Συνήθως μόνο το καλοκαίρι φτάνουν εκεί αποστολές. Αλλά ακόμα και έτσι, οι πλανητικοί γεωλόγοι συνεχίζουν να το μελετούν επειδή παρέχει πολύτιμες πληροφορίες για την ιστορία των συγκρούσεων στη Γη. Ο κρατήρας Κάρα είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμα και οι μεγαλύτερες πληγές στον πλανήτη μπορούν να καλυφθούν με τον καιρό. Αλλά η ιστορία του, χαραγμένη από τον ουρανό, δεν θα χαθεί ποτέ. Νούμερο 9. Κρατήρας Μανικουάγκαν, Κανάδας. Στο κέντρο του Κεμπέκ Καναδάς βρίσκεται ένας από τους πιο καλοδιατηρημένους και μεγαλύτερους κρατήρες. Ο πιο γνωστός κρατήρας σε όλο τον κόσμο, ο κρατήρας Μανικουάγκαν. Από ψηλά μοιάζει με ένα τεράστιο δαχτυλίδι νερού, αλλά πίσω από αυτή την ομορφιά κρύβεται ένα παρελθόν γεμάτο βία από το διάστημα. Ο κρατήρας είχε αρχικά εκτιμόμενη διάμετρο 100 χιλιόμετρα, αλλά σήμερα το ορατό του χείλος είναι μόλις 43 μίλια. Λόγω της διάβρωσης. Σχηματίστηκε πριν από περισσότερα από 214 εκατομμύρια χρόνια στα τέλη της Τριασικής περίοδου, μια εποχή που οι πρώτοι δεινόσαυροι άρχιζαν σταδιακά να κυριαρχούν. Αυτό που χτύπησε τη Γη ήταν ένας αστεροειδής ή κομήτης με διάμετρο σχεδόν 5 χιλιόμετρα. Ήταν τόσο μεγάλο και γρήγορο που προκάλεσε μια τεράστια έκρηξη που κυριολεκτικά άνοιξε μια πολύ βαθιά χαράδρα στο φλοιό της Γης. Το κεντρικό μέρος του κρατήρα ανυψώθηκε ξανά λόγω της ανάκρουσης από την πρόσπρουση. Και γύρω από αυτό σχηματίστηκε ο κυκλικός ταμιευτήρας Μανικουάγκαν, που δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 1960 μετά την κατασκευή ενός υδροηλεκτρικού φράγματος. Έτσι, σήμερα δεν είναι απλώς ένας κρατήρας, αλλά αποτελεί επίσης μέρος του εκτεταμένου δικτύου ανανεώσιμης ενέργειας του Κεμπέκ. Ο κρατήρας κατατάσσεται ως σύνθετος κρατήρας, που σημαίνει ότι έχει δακτυλιοειδή λεκάνη και κεντρική ανύψωση. Ένα είδος δομής που συναντάμε επίσης σε άλλους πλανήτες όπως ο Άρης και η Σελήνη. Υπήρχαν κάποιες επιστημονικές θεωρίες παλαιότερα ότι αυτό συνδεόταν με ένα γεγονός μαζικής εξαφάνισης, ή ότι ήταν μέρος ενός παγκόσμιου γεγονότος ή ενός συμπλέγματος. Αλλά σύμφωνα με τις περισσότερες σύγχρονες μελέτες, αυτό ήταν απλώς ένα μεμονωμένο γεγονός. Μεγάλο, ναι, αλλά δεν είναι άμεσα υπεύθυνο για την παγκόσμια εξαφάνιση. Τώρα, εκτός από τη σημαντική επιστημονική του αξία, ο ταμιευτήρας Μανικουάγκαν χρησιμεύει επίσης ως σημαντική πηγή ενέργειας στον Καναδά. Και επειδή τα γεωλογικά του χαρακτηριστικά παραμένουν πολύ ευδιάκριτα, χρησιμοποιείται ως μοντέλο για τη μελέτη κρατήρων σε άλλους πλανήτες. Η περιοχή είναι εύκολα προσβάσιμη. Μπορεί να προσεγγιστεί οδικός, με βάρκα ή αεροπλάνο. Ωστόσο, παραμένει ήσυχο και σχεδόν κανείς δεν κατοικεί στην περιοχή. Ένα ιδανικό μέρος για την επιστήμη και για όσους θέλουν να δουν πώς ο ουρανός άλλαξε το πρόσωπο της Γης. Νούμερο 8. Κρατήρας Τσικσουλούμπ, Μεξικό. Κάτω από τη Χερσόνησο Γιουκατάν στο Μεξικό είναι κρυμμένη μία από τις σημαντικότερες πληγές που άφησε το διάστημα στον πλανήτη μας, ο κρατήρας Τσικσουλούμπ. Δεν είναι μόνο τεράστιος, αλλά θεωρείται επίσης η αιτία για την εξαφάνιση των δεινοσαύρων από τη Γη. Περισσότερα από 66 εκατομμύρια χρόνια πριν, ένας αστεροειδής ή κομήτης
με διάμετρο 10 έως 15 χιλιόμετρα έπεσε εδώ. Η πρόσκρουση ήταν τόσο ισχυρή, αρκετή για να δημιουργήσει έναν κρατήρα με διάμετρο σχεδόν 180 χιλιόμετρα. Αλλά λόγω εκατομμυρίων ετών διάβρωσης και εναπόθεσης εδάφους δεν μπορείς πλέον να δεις τον κρατήρα στην επιφάνεια σήμερα. Αλλά από κάτω, το τέλειο κυκλικό σημάδι της σύγκρουσης παραμένει ακόμα εκεί. Το 1982, επιστήμονες, ο Λουίς και ο Βάλτερ Άλβαρες, παρατήρησαν ότι σε όλο τον κόσμο υπάρχει ένα λεπτό στρώμα εδάφους με υψηλά επίπεδα ηριδίου, ένα σπάνιο στοιχείο που συνήθως βρίσκεται σε αστεροειδείς. Και αυτό το στρώμα, που είναι πλέον γνωστό ως το Όριο Κέγκ, ταιριάζει ακριβώς με την εποχή της πρόσκρουσης στο Τσικτσουλούμπ, όπως επιβεβαιώθηκε τις επόμενες δεκαετίες με χαρτογράφηση βαρύτητας, μαγνητικά δεδομένα και βαθιές γεωτρήσεις. Οι ειδικοί επιβεβαίωσαν ότι υπάρχει ένας τεράστιος κρατήρας πρόσκρουσης κάτω από τη Γιουκατάν. Τα δείγματα πυρήνα από την τοποθεσία περιέχουν κρουστικό χαλαζία, λιωμένο βράχο και άλλα αποδεικτικά στοιχεία μιας σύγκρουσης υψηλής ενέργειας. Το Τσικτσουλούμπ είναι κρατήρας με κεντρικό δακτύλιο από βράχους που ανυψώθηκαν λόγω της δύναμης της πρόσκρουσης. Είναι μια σπάνια ευκαιρία να μελετήσουμε πώς συγκρούονται μεγάλα αντικείμενα με πλανήτες και πώς αυτό επηρέασε το κλίμα και τη ζωή. Σήμερα, παρόλο που είναι κρυμμένος κάτω από το έδαφος, ο Τσικτσουλούμπ έχει αποτελέσει έμπνευση για διεπιστημονική έρευνα. Από τη γεωλογία, την πλανητική επιστήμη μέχρι τη βιολογία, όλοι θέλουν να μάθουν πώς ξεκίνησε και τελείωσε μια εποχή μέσω μιας σύγκρουσης από τον ουρανό. Αριθμός 7. Κρατήρας Βρέντεφορτ, Νότια Αφρική. Αν υπάρχει βασιλιάς όλων των κρατήρων πρόσκρουσης στον κόσμο, χωρίς αμφιβολία, αυτός είναι ο κρατήρας Βρέντεφορτ στη Νότια Αφρική. Αυτή είναι η μεγαλύτερη επιβεβαιωμένη δομή πρόσκρουσης σε ολόκληρο τον πλανήτη. Υπολογίζεται ότι είχε αρχική διάμετρο από 250 έως 300 χιλιόμετρα. Φαντάσου ότι είναι σχεδόν διπλάσιο από το μέγεθος του κρατήρα Τσικτσουλούμπ. Δημιουργήθηκε πριν από περισσότερα από 2 δισεκατομμύρια χρόνια κατά την παλαιοπροτεροζωική εποχή. Γι' αυτό είναι επίσης ένας από τους αρχαιότερους κρατήρες που γνωρίζουμε. Ο αστεροειδής που έπεσε εδώ εκτιμάται ότι είχε διάμετρο τουλάχιστον 10 χιλιόμετρα. Με τη δύναμη της πρόσκρουσης, οι βράχοι στην επιφάνεια εξαφανίστηκαν, η πρόσκρουση έφτασε μέχρι το κάτω μέρος του φλοιού και δημιούργησε μια λεκάνη με πολλαπλούς δακτυλίους, σαν κρατήρα στη σελήνη ή στον Άρη, αλλά στη γη. Τώρα το μόνο που έχει απομείνει είναι ο θόλος του Μπράιντφορντ, το κεντρικό τμήμα του κρατήρα που σήμερα είναι ορατό στη γη και αποτελείται από βράχους ηλικίας εκατομμυρίων ετών. Σε αυτά περιλαμβάνονται ο γρανίτης και οι ζώνες πρασινολίθων που φτάνουν σε ηλικία άνω των 3 δισεκατομμυρίων ετών, ανάμεσα στα αρχαιότερα εκτεθειμένα πετρώματα σε όλο τον κόσμο. Ένα ακόμη εκπληκτικό στοιχείο είναι ότι κοντά στην περιοχή του κρατήρα βρίσκεται η λεκάνη Witwatersrand, όπου βρίσκονται σχεδόν όλα τα αποθέματα χρυσού της Νότιας Αφρικής. Σύμφωνα με τους ειδικούς, αν και ο χρυσός υπήρχε ήδη εκεί, το γεγονός της πρόσκρουσης μπορεί να επηρέασε τη συσσόρευση και το σχηματισμό του μεταλλεύματος στην περιοχή. Σήμερα, οι επιστήμονες χρησιμοποιούν δορυφορικές εικόνες, μοντελοποίηση και επιτόπια εργασία για να ανασυνθέσουν την αρχική εμφάνιση του κρατήρα. Αυτό αποτελεί ένα σημαντικό κλειδί για να κατανοήσουμε πώς συγκρούονται μεγάλα αντικείμενα με τη Γη και πώς αυτά αλλάζουν τη συνολική δομή της ίδιας της Γης. Αριθμός 6. Ghost Bluff, τα Λοράλα, Αυστραλία. Στη μέση της ξηρής και απομονωμένης περιοχής της κεντρικής Αυστραλίας υπάρχει μια παράξενη κυκλική δομή. Αυτή φαίνεται να έχει αναδυθεί από το έδαφος. Αυτή είναι η Ghost Bluff, που ονομάζεται επίσης τα Νοράλα από τους αυτόχθονες δυτικούς Αρεντέ. Σήμερα αυτός ο κύκλος έχει διάμετρο 5 χιλιόμετρα και υψώνεται περίπου 180 μέτρα πάνω από την πεδιάδα. Αλλά σύμφωνα με τους γεωλόγους, παλαιότερα ήταν πιο εκτεταμένος. Η αρχική του διάμετρος ήταν σχεδόν 22 χιλιόμετρα πριν η διάβρωση καταστρέψει τα εξωτερικά του τμήματα. Η πρόσκρουση που το δημιούργησε συνέβη πριν από περίπου 142 εκατομμύρια χρόνια, κατά την πρώιμη κρητιβική περίοδο. Αυτό που χτύπησε ήταν ένας αστεροειδής ή κομήτης με διάμετρο σχεδόν 1 χιλιόμετρο και η πρόσκρουσή του δημιούργησε αυτό που ονομάζεται κεντρική ανύψωση, έναν κυκλικό σχηματισμό στο κέντρο του κρατήρα που αποτελεί το τείχος που βλέπουμε σήμερα. Τη δεκαετία του 1960, οι επιστήμονες αναγνώρισαν ότι αυτό μπορεί να είναι κρατήρας πρόσκρουσης.
και από τότε έχει αναγνωριστεί ως μία από τις πιο καλοδιατηρημένες δομές κρατήρα σε όλο τον κόσμο. Εδώ βρέθηκαν κόνοι θράψης και κρουστικά παραμορφωμένο χαλαζία και τα δύο σαφή αποδεικτικά στοιχεία πρόσκρουσης μετεωρίτη. Αλλά πέρα από την επιστήμη, υπάρχει επίσης μια βαθιά ιστορία του Τανοράλα στον πολιτισμό των αυτόχθονων λαών. Σύμφωνα με τις αφηγήσεις του χρόνου του ονείρου τους, μια ομάδα ουράνιων γυναικών χόρεψε στον ουρανό. Μία από αυτές έβαλε το μωρό σε ένα καλάθι που έπεσε στη γη και εκεί σχηματίστηκε το στρογγυλό βουνό. Για αυτούς, αυτό το μέρος είναι ιερό. Σήμερα, το Τανοράλα βρίσκεται μέσα σε μια προστατευόμενη περιοχή. Υπάρχουν πλατφόρμες παρατήρησης και ενημερωτικές πινακίδες εδώ. Αλλά υπάρχει περιορισμένη πρόσβαση επειδή το φροντίζουν οι αυτόχθονες φύλακες. Το Ghost Bluff αποτελεί απόδειξη ότι ακόμη και οι σχηματισμοί που προέρχονται από έντονες συγκρούσεις μπορούν να ενσωματωθούν στην ιστορία, τον πολιτισμό και τη φύση. Ένα ζωντανό παράδειγμα για το πώς το διάστημα αλλάζει το πρόσωπο του κόσμου μας. Νούμερο 5. Κρατήρες των λιμνών. Clearwater, Καναδάς. Στο βόρειο τμήμα του Quebec, στον Καναδά, υπάρχουν δύο μεγάλες λίμνες που μοιάζουν με υδάτινους καθρέφτες, τέλεια στρογγυλές και φαίνονται σαν να είναι φτιαγμένες από άνθρωπο. Αλλά στην πραγματικότητα, η ομορφιά τους προέρχεται από μία από τις πιο ισχυρές δυνάμεις της φύσης. Μία σύγκρουση από το διάστημα. Αυτές είναι οι λίμνες Clearwater που αποτελούνται από δύο ξεχωριστούς αλλά εφαπτώμενους κρατήρες πρόσκρουσης, η ανατολική λίμνη Clearwater και η δυτική λίμνη Clearwater. Με την πρώτη ματιά φαίνεται πως δημιουργήθηκαν ταυτόχρονα, αλλά σύμφωνα με την επιστήμη υπάρχει σχεδόν 200 εκατομμύρια χρόνια διαφορά στη δημιουργία τους. Η Clearwater δυτικά είναι πιο παλιά και μεγαλύτερη. Έχει διάμετρο σχεδόν 22 μίλια και δημιουργήθηκε πριν από περισσότερα από 290 εκατομμύρια χρόνια. Η Clearwater ανατολικά από την άλλη πλευρά έχει μέγεθος 16 μίλια και εκτιμάται ότι δημιουργήθηκε πριν από 460 έως 470 εκατομμύρια χρόνια. Αρχικά υπήρχαν θεωρίες ότι οι δύο κρατήρες προκλήθηκαν από την πρόσκρουση ενός διαδικού αστεροειδούς, όπου δύο αστεροειδείς που ήταν ενωμένοι χτύπησαν ταυτόχρονα τη Γη. Αλλά με τη χρήση της ραδιομετρικής χρονολόγησης αποδείχθηκε ότι σχηματίστηκαν πραγματικά σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Στη Clearwater Δύση φαίνονται τα χαρακτηριστικά ενός σύνθετου κρατήρα. Υπάρχει κεντρική ανύψωση, δακτυλοειδής δομή και κυκλικό σχήμα. Ενώ η Clearwater Ανατολή είναι πλέον πιο ρηχή λόγω της πιο έντονης διάβρωσης εκεί. Και οι δύο είναι θαμμένοι στο Καλαδικό Ασπίδιο, μια αρχαία περιοχή από σκληρά προκαμβριανά πετρώματα. Λόγω της τεράστιας θερμότητας και πίεσης της πρόσκρουσης, αυτά τα πετρώματα έλειωσαν και ράγισαν, και αυτό αποδείχθηκε μέσω των δειγμάτων πυρήνα γεώτρησης. Αν και η περιοχή είναι δύσκολα προσβάσιμη, μελετάται εδώ και πολύ καιρό από πλανητικούς γεωλόγους, ιδιαίτερα στα μέσα του 20ου αιώνα. Η NASA το χρησιμοποίησε επίσης για να κατανοήσει το σχηματισμό κρατήρων σε άλλους πλανήτες. Αλλά εκτός από την επιστήμη, αυτή η περιοχή αποτελεί επίσης μέρος των γεών που κληρονόμησαν οι Κροί και άλλες αυτόχθονες ομάδες. Οι λίμνες αποτελούν πηγή φρέσκου νερού και αποτελούν βιότοπο για ψάρια και ζώα, ακόμα και αν εφαρμόζονται προσπάθειες διατήρησης για την προστασία τους. Και αν το κοιτάξεις σε δορυφορικές εικόνες, είναι μια τέλεια στρογγυλή λίμνη. Υπάρχει και ένα νησί στη μέση, σαν το μάτι της φύσης που κοιτάζει πάντα τον ουρανό από που προήλθε. Αριθμός 4. Κρατήρας Wolf Creek, Αυστραλία. Στη μέση της μεγάλης αμμώδους ερήμου στη Δυτική Αυστραλία υπάρχει ένας μυστηριώδης κύκλος, σαν να το έσκαψε ένα γιγάντιο κουτάλι. Δεν είναι μόνο ένα παράξενο θέαμα, αλλά και ένας από τους πιο καλοδιατηρημένους κρατήρες σε όλο τον κόσμο. Αυτός είναι ο κρατήρας Wolf Creek, που οι αυτόχθονες λαοί αποκαλούν επίσης Καντιμαλάλ. Έχει διάμετρο 875 μέτρα και βάθος σχεδόν 60 μέτρα. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, σχηματίστηκε πριν από περίπου 300.000 χρόνια, όταν ένας σιβερένιος μετεωρίτης διαμέτρου 15 μέτρων έπεσε στη Γη. Η πρόσκρουση απελευθέρωσε ενέργεια περίπου 1 έως 2 μεγατόνων TNT, αρκετή για να τρυπήσει τη Γη και να λιώσει τον ίδιο τον μετεωρίτη. Αυτό ήταν γνωστό εδώ και πολύ καιρό στους ηθαγενείς της περιοχής, οι οποίοι έχουν μια ιστορία για μια φωτιά που ήρθε από τον ουρανό. Η ιστορία του φιδιού του ουράνιου τόξου, ενός πανίσχυρου πλάσματος στις ιστορίες Dreamtime τους, λέει ότι εξεράγει από τη Γη ακριβώς στο σημείο του κρατήρα. Αν και ανακαλύφθηκε επίσημα από επιστήμονες το 1947, ήταν ήδη για πολύ καιρό μέρος της κουλτούρας των Αβορίγινων. Μέσα στον κρατήρα και γύρω του βρέθηκαν κομμάτια μεταλλικού σιδήρου με υψηλή περιεκτικότητα σε νικέλιο, χαρακτηριστικό των μετεωριτών. Λόγω του ξηρού κλίματος και της απομονωμένης τοποθεσίας, ο κρατήρας δεν επηρεάστηκε ιδιαίτερα από τη διάβρωση. Το υπερυψωμένο χείλος και τα ακτινωτά εκτινάγματα είναι ακόμα ορατά.
Γι' αυτό και είναι ιδανικός για γεωλογικές μελέτες. Τώρα που αυτό το μέρος ανήκει στο Εθνικό Πάρκο Κρατήρα Μετεωρίτη Gulf Creek, υπάρχουν μονοπάτια και σημεία παρατήρησης για όσους θέλουν να το δουν από κοντά. Αλλά υπάρχει σεβασμός για την ιερή σημασία του για τους ηθαγενείς. Αυτός είναι ένας από τους λίγους κρατήρες όπου μπορείς να περπατήσεις ακριβώς στην άκρη. Μια επενθύμηση για το πόσο ισχυρή είναι η δύναμη του διαστήματος και πώς αυτή διαμόρφωσε την όψη του κόσμου μας. Νούμερο 3. Κρατήρας Ποπιγκάι, Ρώσια. Σε μια ψυχρή, απέραντη και σχεδόν απρόσιτη περιοχή της Σιβηρίας βρίσκεται ένας τεράστιος κρατήρας που σπάνια επισκέπτονται άνθρωποι. Αλλά μην κάνεις λάθος. Ο κρατήρας Ποπιγκάι δεν είναι απλώς μια μεγάλη τρύπα στο έδαφος. Είναι ένας από τους πιο εντυπωσιακούς κρατήρες σε όλο τον κόσμο. Για έναν λόγο που δεν θα φανταζόσουν, τα διαμάντια. Έχει διάμετρο 100 χιλιόμετρα και σχηματίστηκε πριν από περίπου 35 εκατομμύρια χρόνια, αφού χτύπησε ένας αστεροειδής με μέγεθος από 5 έως 8 χιλιόμετρα. Αλλά το παράξενο με αυτή τη σύγκρουση είναι ότι έπεσε σε μια περιοχή με πετρώματα πλούσια σε γραφίτι. Και λόγω της έντονης θερμότητας και πίεσης, αυτοί οι βράχοι μετατράπηκαν σε διαμάντια. Ναι, άκουσες σωστά. Ο κρατήρας Ποπιγκάι είναι κυριολεκτικά ένα ορυχείο διαμαντιών από πρόσκρουση. Μικρά διαμάντια, συνήθως μισό έως 2 χιλιοστά, με ατέλειες αλλά αληθινά και γνήσια. Σε ορισμένες περιπτώσεις βρίσκονται και μεγαλύτερα. Οι Σοβιετικοί επιστήμονες επιβεβαίωσαν την προέλευσή του από πρόσκρουση τη δεκαετία του 1970. Αν και υπήρχαν βιομηχανικά συμφέροντα στην περιοχή κατά την εποχή της SUSD, δεν αναπτύχθηκε πλήρως επειδή ήταν εξαιρετικά απομακρυσμένη. Βρίσκεται μόλις περίπου 300 χιλιόμετρα από τον Αρκτικό ωκεανό. Στον κρατήρα διακρίνονται τα συνηθισμένα χαρακτηριστικά μιας σύνθετης δομής πρόσκρουσης. Υπάρχει κεντρική ανύψωση, λεκάνη πολλαπλών δακτυλίων, βρεκεία και αποθέσεις στιγμένου πετρώματος. Για τους γεωλόγους, αυτό μοιάζει με ένα βιβλίο ανοιχτό τη σελίδα της γεωλογίας υψηλής πίεσης. Παρόλο που δεν υπάρχουν σαφείς αποδείξεις ότι αυτή η πρόσκρουση προκάλεσε παγκόσμια εξαφάνιση, πολλοί πιστεύουν ότι προκάλεσε έντονες πυρκαγιές, κλιματικές αλλαγές και διαταραχές σε ολόκληρη την περιοχή. Τώρα οι ειδικοί επιστρέφουν ξανά σε αυτό, όχι μόνο λόγω των διαμαντιών, αλλά και για να μελετήσουν την επίδραση τέτοιων συγκρούσεων στη δομή και τη σύσταση της γης. Το Ποπιγκάι είναι μια γιγαντιαία υπενθύμηση της βίας από το διάστημα και ένα μοναδικό τοπίο για το πώς από την καταστροφή μπορεί να προκύψει χρυσός ή, σε αυτή την περίπτωση, διαμάντια. Νούμερο 2. Κρατήρας Μετεωρίτη, κρατήρας Μπάριγκερ, Αριζόνα, ΗΠΑ. Στη μέση της ερήμου της Αριζόνα, κοντά στην πόλη Winslow, υπάρχει μια φαινομενικά απλή τρύπα στο έδαφος που μοιάζει να έχει μείνει από μια ισχυρή έκρηξη. Αλλά αυτός ο κρατήρας, που είναι πλέον γνωστός ως κρατήρας Μετεωρίτη ή κρατήρας Μπάριγκερ, είναι ένας από τους πιο γνωστούς τόπους πρόσκρουσης μετεωρίτη σε όλο τον κόσμο. Αν και είναι μικρός σε σύγκριση με άλλους σε αυτή τη λίστα, είναι πολύ εντυπωσιακός. Έχει διάμετρο 1,2 χιλιόμετρα, βάθος 170 μέτρα και το χείλος του φτάνει τα 45 μέτρα πάνω από την πεδιάδα. Αυτό που το δημιούργησε ήταν ένας μετεωρίτης από νικέλιο σίδηρο με μέγεθος 50 μέτρα, που έπεσε στη γη πριν από περισσότερα από 50.000 χρόνια. Με τη δύναμη της πρόσκρουσης εκτιμάται ότι απελευθέρωσε ενέργεια ισοδύναμη με 10 μεγατόνους TNT σχεδόν, 600 φορές πιο ισχυρή από την ατομική βόμβα που έπεσε στη Χιροσίμα. Με την ταχύτητα με την οποία χτύπησε, από 26.000 έως 45.000 μίλια την ώρα, κυριολεκτικά κατέστρεψε και εξαέρωσε εκατομμύρια τόνους βράχου. Ο κρατήρας πήρε το όνομά του από τον Ντάνιελ Μπάριγκερ, έναν μηχανικό μεταλλίων στις αρχές του 20ου αιώνα, που πρώτος δήλωσε ότι αυτός δημιουργήθηκε από μετεωρίτη και όχι από ηφαίστειο. Ξόδεψε πολλά χρήματα για ανασκαφές, ελπίζοντας να βρει ένα τεράστιο κομμάτι σιδήρου κάτω από την πεδιάδα. Αν και δεν βρήκε τον πυρήνα που έψαχνε, η επιστήμη απέδειξε ότι η υποψία του ήταν σωστή. Γύρω από τον κρατήρα ήταν διασκορπισμένα κομμάτια από τα λεγόμενα μετεωρίτες του Κάνιον Διάμπλο, μεταλλικά θραύσματα φτιαγμένα από σίδηρο και νικέλιο. Μερικά από αυτά εκτίθενται τώρα στο κέντρο επισκεπτών στον ίδιο το χώρο. Σήμερα, ο μετεωρικός κρατήρας ανήκει ακόμα στην οικογένεια Μπάριγκερ και διαχειρίζεται από την εταιρεία Baringer Crater. Έχει χαρακτηριστεί ως εθνικό φυσικό ορόσημο και είναι δημοφιλής προορισμός για τουρίστες, φοιτητές και επιστήμονες. Είναι ο πρώτος κρατήρας που μελετήθηκε από όσους ασχολούνται με την πλανητική επιστήμη. Και παραμένει σημαντικό κλειδί για την κατανόηση των γεγονότων πρόσκρουσης υψηλής ταχύτητας. Μια μικρή αλλά ισχυρή υπενθύμηση για το πόσο σκληρές και εντυπωσιακές είναι οι δυνάμεις του ουρανού. Νούμερο 1. Κρατήρας Τζαμανσίν,
Καζακστάν. Και φτάσαμε στο Νούμερο 1. Ο κρατήρας Τζαμανσίν στο Καζακστάν. Δεν είναι ο μεγαλύτερος, αλλά είναι ένας από τους νεότερους. Μελετάται εντατικά και μπορεί να έχει επιπτώσεις στο κλίμα ολόκληρης της περιοχής. Βρίσκεται στο δυτικό τμήμα του Καζακστάν. Ο κρατήρας Τζαμανσίν έχει διάμετρο 14 χιλιόμετρα και σχηματίστηκε πριν από περίπου 900.000 χρόνια. Υπολογίζεται ότι ένας πετρώδης αστεροειδής με πλάτος μερικές εκατοντάδες μέτρα έπεσε εδώ. Προκάλεσε έναν σύνθετο κρατήρα με δομή πολλαπλών δακτυλίων και κεντρική ανύψωση. Αυτός ο κρατήρας είναι σημαντικός για τους επιστήμονες επειδή διατηρούνται ακόμα οι γεωλογικές λεπτομέρειες. Έχει καθαρό χείλος, τα στρώματα του εδάφους παραμένουν άθικτα και υπάρχουν ορυκτά που σχετίζονται με την πρόσκρουση, όπως κρουστικός χαλαζίας, γυαλί πρόσκρουσης και τεκτίτες. Σπασμένα κομμάτια βράχου που έλειωσαν και διασκορπίστηκαν λόγω της πρόσκρουσης. Αυτά είναι γνωστά στην περιοχή ως εργιζίτης. Είναι μοναδικά σε αυτήν την περιοχή και μελετώνται για να κατανοηθεί η ενέργεια και το αποτέλεσμα της σύγκρουσης. Υπάρχουν θεωρίες ότι αυτή η πρόσκρουση δεν ήταν αρκετή για να προκαλέσει παγκόσμια εξαφάνιση. Αλλά πιθανότατα άλλαξε το κλίμα σε όλη την περιοχή μέσω της εκπομπής σκόνης και χημικών στην ατμόσφαιρα. Είναι πιθανό ότι αυτό προκάλεσε προσωρινή ψήξη ή αυτό που ονομάζεται περιφερειακή διαταραχή του κλίματος. Ο κρατήρας δεν είναι αμέσως ορατός από το έδαφος. Η περιοχή είναι σχεδόν επίπεδη και έχει καλυφθεί από ειζήματα. Αλλά με τη χρήση δορυφορικής απεικόνησης και τηλεπισκόπησης, το σχήμα και οι επιπτώσεις του φαίνονται ακόμη καθαρά. Λόγω της σχετικά πρόσφατης δημιουργίας του και των ακόμα ευδιάκριτων γεωλογικών χαρακτηριστικών του, συνεχίζει να προσελκύει γεωλόγους και πλανητολόγους. Αποτελεί ένα τέλειο εργαστήριο για τη μελέτη του πώς επηρεάζουν το κλίμα και το περιβάλλον οι προσκρούσεις αστεροειδών μεσαίου μεγέθους. Ο κρατήρας Τζαμανσίν αποτελεί υπενθύμηση ότι δεν χρειάζεται να είναι τεράστια η πρόσκρουση για να έχει βαθιές και μακροχρόνιες επιπτώσεις στη Γη.